Νέα σειρά σε σκούπες DuoFlex με ισχυρή απόδοση κάθε στιγμή με την εγγύηση της Miele. Πλεονεκτήματα της σειράς DuoFlex. Εδώ έχω αυτόματη ρύθμιση έντασης. Η σκούπα μου αυτορυθμίζει την ένταση του μοτέρ ανάλογα με την αντίσταση που θα βρει στο δάπεδο. Πάρα πολύ εύκολο καθάρισμα του φίλτρου. Με μία περιστροφική κίνηση καθαρίζω το φίλτρο μου χωρίς καθόλου κόπο. Πολύ μεγάλη αυτονομία μπαταρίας, γύρω στα 55 λεπτά αυτονομία και πάρα πολύ ισχυρό μοτέρ. Έχει απορροφητικότητα όσο μια κλασική σκούπα Miele. Σειρά DuoFlex Total Care. Εδώ έχω έξτρα πέλμα για τρέχες από κατοικίδια, έξτρα ακροφύσιο για δύσκολες περιοχές και ένα πολύ εύκολο σύστημα απασφάλισης που θα το δούμε τώρα στην πράξη. Με ένα σήκωμα γίνεται σκουπάκι και με ένα τράβηγμα γίνεται κανονική σκούπα. Είμαι ο Δημήτρης από τα Welcome Stores H's και για σκούπα Stick Miele, ας το πάνω μας.